Λοιπόν, το σκεφτόμουν πάρα πολύ καιρό, χρόνια δηλαδή. Από μικρή που ήμουνα, μου άρεσε πάρα πολύ ο χώρος της αισθητικής. Θεωρούσα ότι είναι κάτι πάρα πολύ δημιουργικό πια, με τις δυνατότητες που υπάρχουν. Και κάπου εκεί αποφασίζω ότι το καλύτερο για μένα θα ήταν να πάω σε μια σχολή. Μου το προτείνανε. Μου είχαν μιλήσει για αυτή την σχολή. Εγώ ακούγοντας για την Νατάσα, μου άφησε μια πάρα πολύ καλή εντύπωση σαν άνθρωπος και έτσι αποφασίζω να έρθω στο Hoffman Beauty. Είδα αρχικά έναν πάρα πολύ όμορφο χώρο, πολύ προσεγμένο, με χρώματα τα οποία εμένα προσωπικά μου αρέσουν πάρα πολύ μέσα. Πάρα πολύ ωραίος χώρος. Και μετά μου άρεσε και πάρα πολύ ο τρόπος που μιλούσε η Νατάσα και το πόσο πολύ πίστευε πραγματικά αυτό που έλεγε, αυτό που σε εισαγωγικά διαφήμιζε. Μου άρεσε πάρα πολύ η διδασκαλία μας με την κυρία Νατάσα. Γνώρισα και απίστευτα κορίτσια, δηλαδή όλη η ομάδα και σαν συμμαθήτριες και σαν καθηγήτρια, σαν δασκάλα, ας πούμε, ήταν κάτι εξαιρετικό για μένα. Όλη η θετική ενέργεια που εμείς έχουμε λάβει, θεωρώ ότι είμαστε πολύ τυχερές για αυτό που ζήσαμε εδώ. Θα το συνιστούσα σε πολλές άλλες. Η κυρία Νατάσα ήταν καταπληκτική, πολύ ευχάριστη στο μάθημα. Ήταν, είναι και θα είναι καταπληκτική. Η μεταδοτικότητα ήταν απίστευτη. Είναι πάρα πολύ δοσμένη σε αυτό που κάνει. Νομίζω για να μπορέσετε να γνωρίσετε την Νατάσα πρέπει να έρθετε να δείτε την Νατάσα. Είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο που στεναχωρήθηκα που τελείωσε για πολλούς λόγους. Και θα το ξανά έκανα, ξανά και ξανά και ξανά. Φεύγω από εδώ, ένας άνθρωπος σίγουρος για τον εαυτό μου, για το επάγγελμά μου. Βγαίνω εκεί έξω και μπορώ να κάνω τα πάντα. Ένα υπέροχο ταξίδι. Δεν περιγράφω άλλη. Ήταν κάτι που πραγματικά λυπάμαι που τελείωσε. Ελάτε να το δείτε. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Νατάσα για όσα μας έμαθε.